ξέρεις. Δεν ξέρεις. Δες τη μαλακία μου, ρε, τη σκύβεις μια. Τελώς, να μην τη χρησιμοποιήσεις ποτέ. Όχι ξανά εδώ στην Ελλάδα. Ζούμε. Θα ζούμε. Να. Τι κάπα. Μακεδονία. Μακεδονία. Γάμο του. Μακεδονία. Στο Ελλάδα. Γάμο το σπίτι σου γάμο. Μαλάκα. Μαλάκα. Σκατώ από να του λέω. Πού είναι ο Σέφε. Εσύ δεν Σέφε. Έχετε εδώ κανένα μιστάπα τίποτα άλλο. Πού είναι άλλος. Όχι. Πού είναι άλλος από εδώ. Ωραία, κάπα. Βγάλουμε ένα σκατοσκοπιάνι μου.